τηλέφωνο στα χέρια και αρχίζω. Και όποιον βλέπω γύρω μου τον μηδενίζω. Έτσι πάει μεγάλη, έτσι τώρα που αναπτύσσω. Και τους ξεφτιλίζω πριν αρχίσω να μιλήσω. Τώρα τι θέλεις να μου πεις? Δεν με αγγίζεις ούτε με δεκατής. Πήγαινε να ηρεμήσεις ένα οίκο ανοχής. Μα ούτε εκεί σαν έχονται το ήξερα εξ αρχής. Σου έχαλε μια λύση και 2-3 γάρα. Αλλά κοιτά μη σε κουβαλάμε με τα παπάρα. Μη κλαίγεσαι για γκόμενες ή πάμε για άλλα. Αλλά δύσκολο να βρεις μονή αν δεν έχεις δεκάρα. Έτσι είναι μάγκα οι σημερών ημέρες. Θα σου έρχονται από πουθενά απάνω τες ξενέρες. Ο κόσμος πλέον χάλασε και δεν περνάνε ημέρες. Η μόνη λύση μας είναι το να μιλάνε σφαίρες. Θέλεις γκόμενες, αμάξια, λεφτά και πολύ κόκα. Δεν τα έχεις αν δεν ξέρεις τα σωστά φίλε τα κόλπα. Τώρα μείνες εκεί πάτη σου, τραβάτε καμιά βόλτα. Και μετά όταν ξεκπίζεις καλημέρα όλα πόπα. Σε ξύπνησαν στο καλύτερο που φύγανε οι πίνες. Πλούσιοι ξάπλα με μουνιά και δίπλα στις πισίνες. Χτυπάει το τηλέφωνο, σίγουρα είναι για business. Έλα μωρό μου θα αργήσεις, με περιμένουν οι φίλες. Ένα κουπλέ για μένα και μόνο για την πάρτι μου. Στη σου και εσύ καριόλα στα 4 στο κρεβάτι μου. Πρέπει να ξέρεις πως βασίζομαι στο χάλι μου. Βαράνει μπότες συνεχώς μες στο κεφάλι μου. 6 χρόνια εμπειρίας, πιστεύεις είναι λίγα. Πάντα στο ίδιο τέμπο και δεν άλλαξα σελίδα. Μέσα στην αλήθεια ήμουν ποτέ στη χλίδα. Κι αυτό γιατί τα λάνια μου με βάλανε στην πρίζα. Μισώ τους βλάκες που κατοίκουν 30 χρόνια πίσω. Ήρθα μόνο στη φάση για να την κατακτήσω. Δεν έχω μια ικανότητα μόνο να βρίσω. Αν αυτό νομίζεις πως τότε έλα να στα αποδείξω.